σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Στο τοπολείο εκεί. Ναι, στο τοπολείο. Στο βλατζίδικο. Ναι, στο βλατζίδικο. Στο βλατζίδικο και δεν ακούω καλά. Ορίστε. Δεν ακούω καλά στο βλατζίδικο εκεί. Ναι, λέω, στο βλατζίδικο. Στο βλατζίδικο. Ο Κώστας. Στο βλατζίδικο. Ο Κώστας. Και βαρέτσι. Στο τοπολείο Δήμος, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Στο βλατζίδικο εκεί. Ναι, στο βλατζίδικο. Και στο βλατζίδικο. Ο Δήμος. Ναι, δεν ακούω καλά στο βλατζίδικο εκεί. Κυρία μου, ναι, στο βλατζίδικο λέω. Στο βλατζίδικο. Ο Δήμος. Α, μ' αρέσει αυτό. Πέστε μου. Θα ήθελα να κάνω μια παραγγελία. Ορίστε. Θα ήθελα τσουβλάκια. Πώς. Τσουβλάκια. Τι είναι αυτό. Τσουβλάκια. Θα σας το κλείσω, κάνετε φάρσα, έτσι. Τσουβλάκια. Λοιπόν, θα σας το κλείσω, δεν πάει. Λέτε ψέματα. Τσουβλάκια. Τι είναι το τσουβλάκια. Τσουβλάκια. 6 σουβλάκια. Ναι. Ναι, πέστε μου, πώς θα θέλετε. Με κρέας. Με τι κρέας. Όλα. Τι όλα. Όλα. Πώς. Όλα. Με γυρό. Όλα. Με όλα τα κρέατα μαζί. Ναι. Δεν γίνεται. Όλα τα άλλα από τον καμίτσο. Δεν γίνεται αυτό που μου λέτε. Όλα. Κυρία μου, ακούστε με λιγάκι, ακούστε με. Γίνεται ένα κρέας της επιλογής σας και μετά όλα τα υπόλοιπα. Ωραία. Λοιπόν, Άλλα μαγκέρα. Και άλλα μαγκέρα. ένα μαγκέρο. Ναι, μάλιστα. Απ' όλα. Μαγκέρα. Ναι, απ' όλα μέσα. Ναι. Ωραία. Κάτι άλλο. Ένα τσούβλε. Ένα. Τσούβλε. Τσούβλι. Ναι. Τι είναι το τσούβλι. Τσούβλε. Τι είναι αυτό, κυρία μου. Δεν καταλαβαίνεις τσούβλε. Δεν καταλαβαίνω τι λέει. Ένα τσούβλε. Βούλα, έχεις να πάρεις την παραγγελία. Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή. Δεν πιστεύω. Κυρία μου, κάτι φάρσα. Μην τον καμίτσα, θα έλεγα τσούβλε. Έτσι κάνετε φάρσα. Είναι κινητό αυτό που μιλάτε τη στιγμή. Έχω κρατήσει την αριθμό σας. Θα το κλείσω ρε μαλάκα, ένα τσούβλε τσάλα. Τι είναι το σούβλι. Κοντοσούβλι. Ναι. Γιατί μου λέτε σούβλι τότε. Αφού τσούβλε είναι. Καλά, εντάξει, κατάλαβα. Κάτι άλλο θέλετε. Αμπέρας. Τι. Αμπέρας. Μπύρες. Ναι. Πόσα? Άντε. 6. Ναι. Τι μάρκα. Μάρκα. Τι μάρκα. Μάρκα. Τι μάρκα. Toyota. Δεν πιστεύω. Κυρία μου, είστε καλά σας. Σε σουβλατζίδικο για το πατέρα ή την προσωπή αυτοκινήτων. Δεν θέλω. Δεν θέλετε μπύρες. Πορτοκαλάδες. Πορτοκαλάδες, ωραία, πόσες. 6. Ναι. Με ανθρακικό ή χωρίς. Πορτοκάλι. Ναι, πορτοκάλι, με ανθρακικό ή χωρίς. Πορτοκάλι. Με ανθρακικό. Ναι. Ωραία. Τι άλλο έχετε. Έχουμε ωραιότατο εξοχικό. Πού. Πού έχουμε εξοχικό. Ναι. Εξοχικό είναι κρέας. Θέλω και ένα τέτοιο. Α, ωραία. Μάλιστα. Τι να πω. Αυτά. Τι. Αυτά. Αυτά. Ναι. Ωραία. Πού θα τα φέρνουμε. Πείτε μου. Πού είναι το σπίτι σας. Εδώ. Πού εδώ. Εδώ. Πού εδώ. Εδώ. Πού εδώ, κυρία μου. Εδώ που ήτανε. Ναι, πού ήταν το σπίτι σας. Εδώ. Σε ποια διεύθυνση. Άντα. Πώς. Άντα. Άντρατα. Ναι. Άντρου. Ναι. Αυτά, μάλιστα. Μένουμε και δίπλα. Ναι. Σε ποια περιοχή, Νέα Φιλαδελφία. Ναι. Ωραία. Σε ποιο όροφο μένετε. Εδώ. Σε ποιο όροφο. Παντού. Μόνο κατοικία είναι. Παντού μένω. Μόνο κατοικία είναι. Παντού μένω. Γιατί αυτή. Μόνο κατοικία είναι. Ναι. Α, ωραία, εντάξει. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Το κουδούνι τι γράφει πάνω. Μαρίκα. Το μπρίστος είναι αυτό. Μαρίκα. Γράφει πάνω Μαρικά. Ναι. Ωραία, έτσι και είναι φάσο όμως θα σας πάω δικαστικός, αλήθειας λέω. Για μίσου τώρα. Δεν ξέρω παιδιά, δεν πάει καλά η γυναίκα. Καλό το βράδυ, Για ευχαριστούμε. πόση ώρα. Σε κάνα μισά ώρα και κάτι. Σταρ. Καλά, ρε παιδιά.